μέχρι την ίστατη στιγμή τη μάχη τους. Δεν είναι εύκολο, κατανοητό σε μεγάλο βαθμό, αλλά που πρέπει να υιοθετήσουν τις οδηγίες των αρχών. Για την ίδια την ασφάλεια προέχει χιλιάδες φορές αυτές τις περιπτώσεις η ζωή των ανθρώπων. Βαλέρια, μένεις εκεί, για ό,τι νεότερο θα επανέλθουμε. Πάμε ξανά στην Ατσικούκη, στην περιοχή Κρασά, Βρυλισσίων. Η ώρα μιλούσε η Βαλέρια, δεν έχουν σταματήσει να περνάνε από πάνω μας τα ελικόπτερα της πυροσβεστικής. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πόσο δύσκολη είναι η κατάσταση και το εγχείρημα αυτό που κάνουν, καθώς πετούν ακριβώς πάνω από τις ταράτσες των σπιτιών όταν ξεπηδάει μια φωτιά η οποία βρίσκει, μια φλόγα που βρίσκει πρόσφορο έδαφος και αρχίζει και καίει. Με το που βλέπουν τον πυκνό καπνό, τον μαύρο καπνό, αμέσως επιχειρούν όλοι εκεί. Βλέπουμε πολλούς κατοίκους οι οποίοι βγαίνουν και συνεχίζουν να μπαίνουν από τα σπίτια τους και να απομακρύνουν.